Εσύ. Ναι, εσύ. Ονομάζομαι X2. Therm X2. Είμαι το χαλίβδινο θερμαντικό σώμα τύπου πάνελ του μέλλοντος. Θέλεις να μάθεις το μυστικό μου? Τότε έλα μέσα. Κρατήσου καλά και πάμε. Πάμε μέσα στο σύστημα θέρμανσης. Αυτή τη στιγμή περνάμε από την είσοδο του σώματος. Και να είμαστε, ανεβαίνουμε τον κάθετο σωλήνα. Εδώ τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται πραγματικά συναρπαστικά, επειδή η είσοδος στο πίσω πάνελ είναι απομονωμένη. Αυτό συμβαίνει για να είμαστε σίγουροι ότι το ζεστό νερό γεμίζει πρώτα το μπροστινό πάνελ. Αυτό δεν προσφέρει μόνο πολύ καλύτερη δυναμική απόδοση, αλλά επίσης αυξάνει σημαντικά τη μέση επιφανειακή θερμοκρασία του μπροστινού πάνελ. Μόνο τώρα μπαίνουμε στο πίσω πάνελ. Σε κανονικές συνθήκες λειτουργίας μένει σχεδόν κρύο, αλλά είναι χρήσιμο σαν ασπίδα θερμότητας. Όλα αυτά μου δίνουν και τις μοναδικές μου ιδιότητες. Εξοικονόμηση ενέργειας έως 11%, 25% ταχύτερη χρόνη θέρμανσης, έως διπλάσια αναλογικά θερμότητα να αποδίδεται στο δωμάτιο και βέλτιστη άνεση κάθε στιγμή. Το δεύτερο μέρος τελείωσε. Ελπίζω να βρήκες ενδιαφέρον το ταξίδι. Therm X2, το νέο πρότυπο στην τεχνολογία θέρμανσης. Σε όλα τα πολυεπίπεδα χαλίβδινα θερμαντικά σώματα τύπου πάνελ Kermi. Το πρώτο χαλίβδινο θερμαντικό σώμα τύπου πάνελ που εξοικονομεί ενέργεια έως 11% και την ίδια στιγμή προσφέρει μεγαλύτερη άνεση. Αξίζει να γνωρίζει κανείς ότι οι εσωτερικές εστίες θερμότητας αφενός και οι απαιτήσεις του προτύπου DIN EN 12831 αφετέρου σημαίνουν ότι σε κανονικές συνθήκες λειτουργίας χρειάζεται μόλις κάτι περισσότερο από το 1 τρίτο της μέγιστης απόδοσης του σώματος. Το σώμα, επομένως, πρέπει να μειώσει τη ροή γύρω στο 15%. Αυτό επιφέρει σημαντική πτώση της μέσης επιφανειακής θερμοκρασίας του μπροστινού πάνελ. Και τι συμβαίνει τότε? Ο χρήστης έχει την αίσθηση ότι το σύστημα θέρμανσης έχει πρόβλημα ή σταμάτησε να λειτουργεί. Αποτέλεσμα, λιγότερη άνεση, αλλά και άσκοπα παράπονα. Έπειτα υπάρχουν και οι κατευθυντήριες γραμμές του VDI 6030. Αυτές απαιτούν για μέγιστη άνεση το θερμαντικό σώμα να προσφέρει μέγιστη θερμαντική ισχύ ακόμη και όταν η ροή είναι χαμηλή. Επομένως, είναι σαφές ότι απαιτείται μια καινοτόμως λύση ή, πιο συγκεκριμένα, το Therm X2. Εδώ, τα πάνελ είναι σε σειρά, όχι παράλληλα. Τα πάνελ του σώματος συνδέονται σε σειρά, που σημαίνει ότι το ζεστό νερό εισέρχεται πρώτα στο μπροστινό πάνελ. Σε κανονικές συνθήκες λειτουργίας, η απόδοση του μπροστινού πάνελ είναι επαρκής και το πίσω πάνελ δεν ζεσταίνεται σχεδόν καθόλου. Μόνο όταν χρειάζεται μεγαλύτερη απόδοση, μπαίνει στο παιχνίδι και η υψηλή ισχύς μεταφοράς θερμότητας του πίσω πάνελ και αρχίζει ταχύτατα να ζεσταίνει το δωμάτιο. Το αποτέλεσμα είναι μοναδικό για πολλούς λόγους. Το σώμα ζεσταίνεται πολύ πιο δυναμικά, βελτιστοποιώντας έτσι το χρόνο αντίδρασης. Και η μέση επιφανειακή θερμοκρασία του μπροστινού πάνελ είναι σημαντικά υψηλότερη, όπως μπορεί να διαπιστώσει κανείς από τη σύγκριση των θερμογραφημάτων. Για μέγιστη θερμαντική ισχύ, ακόμη και σε κανονικές συνθήκες λειτουργίας, με έως και διπλάσια αναλογικά θερμότητα να ζεσταίνει το δωμάτιο. Σε κανονικές συνθήκες λειτουργίας, το πίσω πάνελ λειτουργεί σαν ασπίδα θερμότητας. Δυναμικότερη απόδοση. Μέγιστη θερμαντική ισχύς. Λειτουργία ασπίδας θερμότητας για μέγιστη άνεση και εξοικονόμηση ενέργειας έως 11%. Therm X2. Το νέο πρότυπο στην τεχνολογία θέρμανσης, εξοπλισμένο για να πληρεί τις βασικές απαιτήσεις του σήμερα και του αύριο, χαμηλότερη κατανάλωση ενέργειας και βέλτιστη θερμική άνεση μαζί.